Λοιπόν, καλησπέρα και καλή βραδιά. Hello. Είμαστε έτοιμοι για ένα surprise που θα γίνει σε λίγο. Τα λέμε σε 10 λεπτά. Πάμε, παιδιά, να κάνουμε μία έκπληξη πολύ μεγάλη. Pubs on Two Wheels εδώ. Είμαστε κρύα βρύση φιλής και θα καταλάβετε περί τίνος πρόκειται σήμερα στη συνέχεια του βίντεο. Τώρα θα πάμε να ανέβουμε λίγο χώμα για να στήσουμε το όλο πλάνο και θα σας πάρουμε μαζί σε όλο αυτό. Το σημερινό βίντεο δεν είναι ταξιδιάρικο, είναι κάτι διαφορετικό, πολύ διαφορετικό. Μια χαρά είσαι εδώ. Φίλε μου, για πες μου, τι πρόκειται να κάνεις? Τι θα κάνεις? Δεν ξέρω ρε παιδιά, δεν είμαι σίγουρος 100%. Δεν είσαι σίγουρος, θα ξανασκεφτείς σε κεφτό. Μήπως θα συνεχίσουμε τη διαδρομή προς τα πάνω? Να φύγουμε από Δερβενοχωριά. Κατεβαίνει νομίζω από εδώ. Προλαβαίνεις να γλιτώσεις. Ας λένε Αναστασία. Θες να γίνεις η γυναίκα μου? Όμως να κάνεις... Κοίτα εδώ. Θα γονατίσεις ή θα σε τελείως? Θα είμαι ξαπλωμένος παιδί μου και θα κάνω... Α, χωρίς γονάτισμα. λες, να γονατίσω λες. Ναι, Θα είμαι ρε, ξαπλωμένος παιδί μου και να γυρίσω. Ναι, και να γυρίσεις, να σηκωθείς, να Και να γονατίσεις. κάνω... Τα λουλούδια τα έχετε. Ναι, Ναι, ρε, μάνα, όλα τα έχω. Είναι Και μετά μου δίνεις ένα... να το έχεις κρύψει εκεί. Μου είπες όχι κάμερα. Πιάσε το κινητό μου. Το έχω χάσει το κινητό μου, είναι εκεί. Και να πάει... Δεν μπορεί να το πει γιατί ξέρει ότι τα άφησε το κινητό του. Ναι, αυτό το κοιτώ μου κάτω. Ε, Όχι, μια χαρά βγαίνει έτσι. Πού είναι τα κλειδιά? Όχι, Περίμενε, όχι, περίμενε. θα είσαι κάτω εδώ. Θα είμαι κάτω, θα σηκωθώ εγώ στο γόνατο, θέλω να σου κάνω μια ερώτηση. Πώς αγαπάει αυτό. Ρε βλάκα, κράτα εδώ την κάμερα. Θα σου δείξω όπως είναι. Θα είσαι κάτω εδώ. Έτσι Θα μαθαίνει είσαι κάτω εδώ, ωραία. πόσο δεν κάνεις. Και εκεί που θα είναι έτσι, Περίμενε. θα βάλεις αριστερό χέρι κάτω, Ναι, θα γυρίσεις, αλλά breakdance δηλαδή. τσακ. Αυτό έλεγα. Μπαμ μπαμ, δηλαδή μη κουνείς τα δύο σπόδια, κάτσε κάπως έτσι, ότι που χτύπησα το γόνατό μου, πονάω. Στηρίξου χέρι, άλλαξε και πες της, δεν ξέρω τι θα της πεις. Ωραία, θέλω να σου κάνω μια ερώτηση. Όχι, θες- θα σου κάνω μια Ναι, ερώτηση. θέλω να σου κάνω μια ερώτηση. Θες να γίνεις η γυναίκα μου? Όχι, δεν θα σου κάνω μια ερώτηση. Όχι, θες να με κάνεις το πιο ευτυχισμένο άντρα του κόσμου? Μπορεί να το κλατάρω εκείνη τη στιγμή, αυτό το λέω. Είναι πιο εύκολο το Πόσο δύσκολο μπορεί να είναι Πάρε να κάτω κάνει ρίζο. Μπορείς να της πεις το εξής απλό ρε φίλε. Συγκινήθηκα λίγο. παιδί. Μαν, ναι, όχι εκεί γιατί εκεί μπορούμε να αφήσουμε πράγματα. Ωραία. Πιάστε Άρα, αυτή τη μηχανή και φέρετε την εδώ, ποια? του Αρτέμι. Ωραία. Όχι, αυτή δεν είναι ανοιχτή, ερμάνα. Κούνα τα κράνη, κούνα τα. Το δαχτυλίδι το έχεις? Ναι, το έχω στην παγαδιά. Σίγουρα, το έχουμε τσεκάρει ότι το έχει το δαχτυλίδι. Ναι, ρε μαλάκα. Ναι, το έβαλα. εκτός Τσέκαρε αν και είναι- το δαχτυλίδι γιατί θα κάνει πρόταση ο μαλάκας και δεν θα... Κάτσε, όχι εδώ. Αυτό το. Α, δεν είναι. Λοιπόν, Μέσα εδώ, ρε. Στην παγαδιά το βάλουμε. βάλω εδώ. Το κράνος σου θα το αφήσεις, ναι. Α, όχι, εγώ θα το φοράω. Θα το φοράς το κράνος σου, δεν είπαμε. Περίμενε, μην το φορέσει ακόμα. Έχουμε το δικό μου το Ναι, κομμάτι. μπρο, περίμενε, πρέπει να κλείσουμε. Θέλετε να κλείσουμε τελείως το δρόμο? Ποιος θα ανέβει εδώ πάνω? Κανείς, απλά λέω πως θα ήταν ωραίο σαν... Όχι. Εγώ θα έλεγα. Θες να σταμάτησεις εσύ πιο πάνω. Και εσύ ήσουν από πίσω. Ωραίο είναι, σαν πλάνο πάντως και έτσι όπως είναι τώρα. Και να είναι εδώ στη Θες μέση. ότι εγώ ήμουν στην αρχή. Και είναι εδώ στη- Α, φάω Αμέρικα πρώτος, ρε. Ναι, ναι, να σου πω. Άστο εδώ όπως είναι τη μηχανή σου, μην την πειράξεις. Θα τον κρύβει. Ωραία, κάνουμε ένα τσιγάρο για. Ναι. Το τελευταίο τσιγάρο πλέον. Το τελευταίο τσιγάρο, μία ραβωνιασμένος, brother. Πώς αισθάνεσαι γι' αυτό, μια δήλωση? Δεν ξέρω, λες να συνεχίζουμε απλά τον δρόμο προς τα πάνω. Σε ακολουθώ τώρα. Πόσο χρόνια είστε μαζί, φίλε μου? 6. Ωραία, 6 χρόνια.
6 χρόνια. Αυτά είναι. Τώρα μπλέξαμε, ρε φίλε. Δεν είναι το αριστερό. Αρτέμι μου, τι έπαθες? Τι έπαθες? Είσαι καλά? Είσαι καλά? Καλά. Σίγουρα. Πιο ψηλά, πιο ψηλά. Πιο ψηλά. Είσαι καλά, είσαι καλά. Εκεί πήγαινε. Και πάει προς τα εδώ. Πάει προς τα εδώ. Όχι, ρε μαλάκα, θα της πεις, έχω να σου κάνω μια ερώτηση. Όχι. Όχι, κάνω της μια Θα της πεις, κάνε λίγο πιο εκεί, πρέπει να σηκωθώ λίγο. Α, κάνει λίγο πηγαίνει. Έλα, πάμε. Τι έπαθες? Κάνει λίγο πηγαίνει, πρέπει να σηκωθώ λίγο. Όχι, μην το πατάς, κάνε λίγο πιο πίσω, λίγο πιο πίσω. Θες να γίνεις η γυναίκα μου? Μια χαρά, μια χαρά. Ναι ρε φίλε, αλλά πονάει. Τι πονάς, ρε. Στο πόδι ρε μαλάκα, αυτό που χτύπησα πριν. Μην το κουνάς. Αυτό είναι, από εδώ. Τον βρήκα. Σηκώσατε στη μηχανή, έφυγε μόνος. Ναι, όχι, τη σηκώσα. Έπεσα πάνω του ρε μαλάκα, κάπου γλύφει. Όχι ρε μαλάκα. Μην κουνήθει. Το κουνάς. Ναι, κάντε λίγο να είσαι ανωτοτμήσει γυναίκα. Анастасия, будь моей женой, малышка. Έλα κορίτσι μου. Κάτσε κάτω από κάτω. Έλα, λες. Έλα, αγάπη μου. А, я одеваю. Έλα, αγάπη. Ты согласна? Ναι. Α? Τρόμαξε. Μπράβο! Μπράβο αγάπη μου! Με το καλό! Με το καλό! Εννοείται ότι έγινε η πρόταση. Είπε το ναι. Είπε το ναι. Και παιδιά, πάντα, ακόμη και που ρίξαμε κομφεκτή, μαζεύουμε τα πάντα στο βουνό. Νικό, και εδώ έχει ένα. Εδώ. Α, και εδώ έχει άλλο ένα. Το καθαρίσαμε όλο το βουνό, παιδιά. Δεν αφήνουμε χαζομάρες πάνω στο βουνό, ποτέ. Πάντα καθαρίζουμε ό,τι και να κάνουμε. Όλα τα σκουπίδια μαζεμένα. Πεντακάθαρος ο δρόμος πάλι. Πάντα, παιδιά, στο βουνό καθαριότητα. Κάτσε να βγάλω για αυτά την τσέπη. Συγχαρητήρια, φίλε. Thank you, κάτσε. Όπα, κι άλλα. Δώρα. Μου πήγαινε. Εντάξει. Περίμενα. Ξαναβρισκόμαστε στα παλιά λιμέρια. Η μόνη διαφορά ότι είμαστε παραπάνω άτομα αρχικά. Ποιοι είμαστε εδώ? Ο Κωστάκης ο κλασικός, ο οποίος δεν λείπει από καμία διαδρομή. Η αμαξόβη, μία κουμπάρα, Πώς σε λένε? ένας κουμπάρος, Oh yeah. Πώς τον λένε? F16. Ο Νικολάκης ο Νίκος Γκάιντ. Η πάντοτε η Διονυσία, η όμορφη, η ωραία Διονυσία. Ο μόνος που λείπει σήμερα από την παρέα, γενικότερα ήρθαν όλοι για να κάνουν την πρόταση. Ο μόνος που λείπει, και είναι και Καριόλης, ο κύριος Γιώργος που βρίσκεται στη Θεσσαλονίκη. Μας λείπεις, Γιώργο μου, συγχαιρετάμε, κάπως έτσι. Ελπίζουμε να ήσουν και εσύ εδώ για να μοιραστείς αυτή τη στιγμή μαζί μου. Αλλά δεν πειράζει. Θα ξανάρθουμε στη Θεσσαλονίκη, θα έρθει σε Αθήνα, θα τα βρούμε. Οπότε φιλάκια, Γιώργο μου, ό,τι καλύτερο. Εγώ πιο όμορφος από όλους. Εννοείται. Ο πρωταγωνιστής σήμερα, ναι, μάλλον είναι ο πρωταγωνιστής. Καλά έλεγε η Κατερίνα εδώ. Και πάμε λίγο παραπέρα. Πού τι κάνουν εδώ τα κορίτσια γεμάτα όλες μαζί? Φωτογραφίες. Ναι. Πες πως τραβάνε. Εμείς εδώ έχουμε στυλό. Η άλλη κοπελιά, η οποία της έκανα πρόταση σήμερα. Το ανήψει το ένα, το οποίο εγώ θα το αφήσω, ενώ μην πάτε φίλοι του σπίτι του Σάντι. Όχι, δεν τα έχουμε έτσι. Και εγώ, η Η Λιούμπα, αδερφή. η αδερφή. Και το άλλο το παιδί. Γεια σου παιδί. Κάπως έτσι περνάμε.
Γεια! Ανέμιος! Πώς νιώθεις σήμερα? Παντρεμένος. Έχει φύγει, τι έκανε, Σπίριτου Σαντός? Σπίριτου Σαντός. Ερχόμενοι Πάτρε, φίλοι του Σάντι. Κάπως έτσι. Πάμε κι εγώ. Έχουμε και αυτοκόλλητα πλέον, όπως βλέπετε. Πάρε τα λούμπα για τα παιδιά. Έλα εδώ εσύ. Πάμε. Το πρώτο μας αυτοκόλλητο. Πάμε λίγο. Κόλλα το με αγάπη. Με το καλό. Λοιπόν, σήμερα κάναμε πρόταση στη γυναίκα Γυναίκα σου. μου πλέον. Μπράβο. Είπαμε θα πάμε στο Θωμά. Τι μας είπε? Το ότι όταν δεν μπορεί θα πηγαίνουμε, αλλά όταν μπορεί θα έρχεται. Ωραία. Οπότε έχουμε μπλέξει. Χώμα Για θα τα ξαναμπούμε? επόμενα. Χώμα λογικά θα ξαναμπούμε. Ευτυχώς Θεέ μου. Αν δεν μας πούν τίποτα. Ωραία. Like, subscribe, γιατί παιδιά προσπαθούμε για σας να βγάλουμε αυτά τα βιντεάκια. Οπότε υποστηρίξτε μας για να συνεχίσουμε να τα βγάζουμε. Εξοπλισμός, αυξάνεται. Bye bye. Γεια σας.